στο κατάστημα της εστίασης η επιβάρυνση θα είναι πολύ μεγαλύτερη, γιατί με την αύξηση του καφέ ούτως ή άλλως που την αναμένουμε από τον επόμενο μήνα, θα έχουμε μια επιβάρυνση της τάξης των 20-30 λεπτών, που όσο και αν φαίνεται ότι είναι μικρό, είναι σαν ποσοστό και σαν ποσό μικρό, έχει τελικά στο σύνολό του, όπως το έχουμε υπολογίσει, με ένα κόστος 500 ευρώ το χρόνο στον κάθε πολίτη. Εάν υποθέσουμε ότι πίνουν ένα ή δύο καφέδες ο καθένας, αυτό τα 15-20-30 λεπτά θα φέρει ένα κόστος επιβάρυνσης σε κάθε καταναλωτή της τάξης των 450 με 550-560 ευρώ το χρόνο. Έχουμε λοιπόν να κάνουμε με μια επιβάρυνση η οποία θα πλήξει όλα τα στρώματα και ειδικά τα χαμηλότερα. Εκεί ακριβώς έχουμε κάνει τις προτάσεις μας, αλλά δεν εισακουγόνται με την λογική του ότι αυτά τα 60-62 εκατομμύρια που προσδοκούν να εισπράξουν από τον φόρο είναι ασήμαντα, είναι μηδαμινά μπροστά στα 850 που έχουν ήδη εισπράξει με την αύξηση που έχουν επιβάλει σε όλα τα υπόλοιπα. Άρα δεν τίθεται θέμα κάποιας κάλυψης άμεσης ανάγκης. Όσο και αν φαίνεται παράξενο, θα δημιουργήσει πολύ μεγαλύτερα προβλήματα εισπραξιμότητας, διότι έτσι δημιουργεί συνθήκες φοροδιαφυγής. Άρα ο κόσμος θα προσπαθήσει να αποφύγει και αυτόν τον φόρο. Αναφέρομαι σε όλους όσους μπορούν και έχουν τη δυνατότητα να λειτουργήσουν πλέον έξω από την επιβάρυνση του φόρου. Μα αυτό είναι τιμολόγιο, μα αυτό είναι απόδειξη, οτιδήποτε άλλο. Ξέρουμε ότι όσο χαμηλότερη είναι η φορολογία, τόσο πιο εύκολα εισπράτεται η φόρη. Όσο ανεβάζει αυτή τη φορολογία, τόσο δημιουργείται συνθήκη για να κάνει ο άλλος τη φοροδιαφυγή του. Καλό είναι να το ξαναεξετάσω το θέμα. Δεν είναι κατάλληλη αυτή η επιβάρυνση για την συγκεκριμένη εποχή. Η πρότασή μας έρχεται να δώσει το στίγμα στο για ποιο λόγο γίνεται κάτι. Εάν δεν υπάρχει συγκεκριμένος λόγος για να επιβάλλεις κάτι, δεν έχει αποτελεσματικότητα, δεν θα φέρει τα ανάλογα αποτελέσματα. Άρα, επειδή βλέπουμε ότι δεν είναι ο λόγος τελικά εισπρακτικός, δεν προσπαθούν να καλύψουν ελλείμματα. Εκείνο που προσπαθούν να κάνουν κατ' εμάς είναι να εξαθλιώσουν ακόμα περισσότερο την κοινωνία. Λέμε λοιπόν ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος να υπάρχει αυτή η επιβάρυνση. Πόσο μάλλον όταν η αύξηση του ΦΠΑ στο 24% έφερε ακόμα μεγαλύτερη. Η πρότασή μας λοιπόν είναι η μείωση του ΦΠΑ στο 6-7%, να γίνουμε ανταγωνιστικοί και με τις άλλες χώρες που είναι δίπλα μας. Σε όλα τα είδη της εστίασης. Στο καφέ ειδικά θα πρέπει να επιδοτηθεί ο καφές με την λογική του ότι η επιδότηση αυτή δεν θα φέρει μόνο αποτελέσματα εισπρακτικά, γιατί όπως είπαμε δεν θα έχει κίνητρο ο άλλος να φόρο αποφύγει, να φόρο διαφύγει. Θα δώσει την δυνατότητα στον κόσμο με το μικρό κόστος που έχει ο καφές να έχει περισσότερη κατανάλωση. Αυτή η περισσότερη κατανάλωση θα φέρει και τα ανάλογα κέρδη που θέλει το κράτος. Σε κάθε περίπτωση η αύξηση της λιανικής τιμής στο καφέ θα ξεπεράσει το 10% στο σύνολό του. Δηλαδή η τιμή των 20 λεπτών που θα επιβαρυνθεί το κιλό του καφέ σε αντιστοιχεία στην μονάδα, στο καφέ που θα πάρει κανείς μαζί του για να φύγει, θα είναι της τάξης του 10%. Γιατί το λέω αυτό όμως? Διότι η επιβάρυνση αυτή θα έρθει με την αύξηση του καφέ ακόμα περισσότερο να συμπληρώσει, αλλά και στην τελική τιμή, αν βάλουμε και το ΦΠΑ, την επιβάρυνση στο 10%, τότε τα χρήματα αυτά θα είναι παραπάνω από 50 λεπτά. Ο καφές λοιπόν από 1 ευρώ, 1,20 θα πάει στο 1,60, στο 1,70. Θα έχουμε επιβαρύνσεις οι οποίες θα δείχνουν δυσβάσταχτες σε κάθε καταναλωτή αλλά και σε κάθε συνάδελφο επαγγελματία που θέλει να φτιάξει ένα κατάλογο για να μπορέσει να έχει την επισκεψιμότητα που χρειάζεται. Δεν θα είναι μικρή η αύξηση, θα είναι πολύ μεγάλη και τόσο τρανταχτή όσο ο κόσμος θα προσπαθήσει να συνεχίσει να κάνει τη ζωή που έκανε ως σήμερα. Δεν θα του δίνει τη δυνατότητα και αυτό θα φέρει, όπως είπαμε, αποτελέσματα αρνητικά.